σας, καλησπέρα σας, τηλεθεατόπουλά μου. Είμαστε εδώ ζωντανοί, δώστε μας τη μουσική. Μ' αρέσει που λέω το ζωντανή, λες και υπάρχει περίπτωση να μην είμαστε κιόλας. Τι κάνετε βρε τηλεθεατόπουλα, για να σας δω ξενυχτισμένα, είσαστε? Για να σας δω καλά. Καλά είσαστε. Σε καλό δρόμο σας βλέπω. Λοιπόν, είμαστε εδώ ζωντανά στην ώρα μας, στη μέρα μας, Κυριακή. Δεν μασάμε εμείς όλα τα Σαββατοκύριακα. Είμαστε εδώ και το παλεύουμε. Εσύ ξύχτησες, δεν είσαι ή όχι? Δεν ήρθε το αγόρι. Δεν ήρθες να σε κουρέψω, έτσι. Ήρθα, χτύπησα την πόρτα, Άσε, δεν ρε. άνοιξε κανείς. Άσε ρε, απλώς ξέρεις τι έκανες. Εκμεταλλεύτηκες το γεγονός ότι εγώ άργησα. Αυτό Τι είναι. ώρα ήρθες στο κανάλι? Εγώ. Ναι, ναι. Έφτασα λίγο αργά σήμερα. 4. Εγώ 3 και 4. Δεν έχεις ανοίξει ακόμα. Το κομμωτήριο. Εγώ 3 και 4 μου χτύπαγα. Κανείς μέσα. Τέλος πάντων, συνεχίζω. αύριο. Τι έχεις ντυθεί σήμερα? Δεν γουστάρεις? Μπαμπάς Ρέιβερ. Όχι, είσαι. Δεν σ' αρέσει η μπλουζίτσα? Κάπως είσαι, φίλε. Η Είσαι μπλουζίτσα λίγο είναι φοβερή. τσούτσου. Είναι Με το φοβερή. πουκαμισάκι, λίγο το έχεις γυρίσει στο. Σε ποιο? Στο πιο. Ναι, στο πιο. Χαλαρό ρε παιδί μου. Νεανικό. Περίμενα θα κουρευτώ. Σαν Άνιος. Όλα ξεκίνησαν